Αυτή εδώ είναι μία επιταγή 13.701 ευρώ από την εταιρεία Vodafone στο όνομά μου. 13.701 ευρώ. Αυτό είναι το ποσό το οποίο αποφάσισε το δικαστήριο, το εφετείο, ότι μου οφείλει η Vodafone για την παραβίαση του απορρίτου του τηλεφώνου μου που έκανε το 2017 μαζί με την εταιρεία ΟΤΕ. Η αγωγή μου κατά της εταιρείας ΟΤΕ θα δικαστεί το 2025. Εκτός από την καταδίκη της Vodafone στο αστικό δικαστήριο, ο νόμιμος εκπρόσωπος για τη διασφάλιση του απορρίτου των επικοινωνιών της Vodafone καταδικάστηκε σε 6 μήνες φυλάκιση από το εφετείο επειδή ακριβώς δεν έλαβε τα μέτρα που όφιλε να λάβει, είχε την ευθύνη το 2017 για να μην παραβιαστεί το απόρριτό μου. Αυτά σας τα λέω γιατί πρέπει να καταλάβετε ότι αυτές οι μεγάλες εταιρείες που εγκληματούν, οι εταιρείες τηλεφωνίας παραβιάζουν το απόρριτό μας συστηματικά με βάση τις αποφάσεις της ΑΔΑΕ, τα καρτέλ μας ληστεύουν, όλες αυτές οι μεγάλες εταιρείες, όσο ισχυρές και να είναι, όσα χρήματα και να ρίχνουν στη διαφήμιση, δεν είναι αίτητες. Δεν είναι οι εταιρείες που δεν τις αγγίζει κανείς. Όταν παραβιάζουν τα δικαιώματά σας, πρέπει με επιμονή, με υπομονή, ξέρω ότι δεν είναι καθόλου εύκολο να τα βάλεις με τους μεγάλους, όμως στο τέλος μπορείτε να δικαιωθείτε. Όπως για παράδειγμα, η Κοσμοτέ παραβίασε το απόρριτο των επικοινωνιών όλων των συνδρομητών της το 2020, το καλοκαίρι του 20 και το Σεπτέμβριο του 20 και οφείλει αποζημίωση για ηθική βλάβη σε όλους τους συνδρομητές της. Ο νόμος, να θυμίσω, ορίζει ελάχιστη αποζημίωση 10.000 ευρώ. Θέλω όμως να ευχαριστήσω και να το πω δημόσια το δικηγόρο μου, τον Άγγελο τον Μορφόπουλο, το συμμαθητή μου και φίλο μου, ο οποίος βρέθηκε μαζί μου και σε αυτή την υπόθεση. Ήταν ο δικηγόρος που δίκασε το εφετείο στο ποινικό κομμάτι που καταδικάστηκε ο υπεύθυνος της Vodafone. Ήταν ο δικηγόρος που δίκασε στο εφετείο το αστικό κομμάτι και πήραμε την αποζημίωση και αυτός θα δικάσει και το δικαστήριο με την ΟΤΕ. Είναι ο δικηγόρος μου, ο Άγγελος Μορφόπουλος, που μαζί πήραμε 800.000 ευρώ αποζημίωση, όχι εγώ προσωπικά δυστυχώς, η εταιρεία μου, η οποία τα πήραμε από την Επιτροπή Ανταγωνισμού την ίδια, γιατί έθαψε την καταγγελία μας και κατέστρεψε την εταιρεία. Είναι ο ίδιος δικηγόρος, όπου στα ποινικά δικαστήρια καταδικάσαμε τους νόμιμους εκπροσώπους της Ευσταθιάδης και της Απόλλων, αυτών δηλαδή των εγκληματιών που στήσαν το καρτέλ του ξενόγλωσσου βιβλίου και ληστεύανε τους μαθητές. Και τον ευχαριστώ πολύ δημόσια. Μην τρομάζετε μπροστά στις μεγάλες εταιρείες. Μπορεί να έχουν προστασία εντός εισαγωγικών από διάφορους στην ελληνική πολιτεία, αλλά δεν είναι ατρόμητες.